Γεια σας. Οι περισσότεροι από εμάς καθημερινά παίρνουμε καφέ, παίρνουμε τα δόντια μας και πλενόμαστε. Ο καφές με γανόδερμα της DXL είναι αλκαλικός, βιολογικός, που δεν περάσει στο στομάχι, αλκαλοποιεί το αίμα και το σώμα σε κυταρικό επίπεδο. Είναι αντιδιαβητικός, βοηθά στην απώλεια βάρους, θωρακίζει τον οργανισμό. Το σαπούνι της DXL, εξαιρετικά αγνό με φινικέλαιο, βοηθάει στις ξυλοδερμίες, βοηθά στα εκζέματα και στις ψωριάσεις, βοηθά στην κερατολιτική δράση και στον φυσικό καθαρισμό της επιδερμίδας. Συμβάλλει στην ανανέωση των κυτάρων. Υδατόχρημα με γανόδερμα έχουμε έρευνες ότι σκοτώνει την κάνητα του στόματος, κατάλληλη για όσους κάνουν ομοιοπαθητική, καταπολεμά τα μικρόβια του στόματος και σταματά τις φλεγμόνες. Το γανόδερμα όπου ακουπάει γιατρεύει. Για το κοιμή θα σας πείσει. Αποκτήστε τα μπαίνοντας στο σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή ή πάνω από το βίντεο. Ευχαριστώ.